ξέρω αν το έχεις δει στο παρελθόν και σκεφτόσουν πώς θα είσαι σε αυτή τη θέση εδώ πέρα στο ξενολογητήριο όταν έρθει η στιγμή, πώς θα νιώθεις. Το είχα δει και το σκεφτόμουν. Και ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα, έτσι. Η Φέη μας ακούει, μας βλέπει. Σας ακούω και σας βλέπω. Έγινε, Φέη μου. Λοιπόν, πάμε για την πρώτη μας ερώτηση. Ένιωσες ποτέ ότι καβάλεσαι στο καλάμι? Ποτέ. Ποτέ. Και άκουγα το Χαραλαμπίδη, το Ρένο και συμφώνησα με αυτό, γιατί είχε ακριβώς την ίδια άποψη. Ίσως τελικά αυτοί που δεν καβαλάνε το καλάμι να έχουν μεγάλη, με την καλή την έννοια, ιδέα για τον εαυτό τους. Να θεωρούν ότι ξέρεις κάτι, μπορώ να το κάνω. Οπότε γιατί να καβαλήσω το καλάμι για κάτι το οποίο μπορεί να πιστεύω ότι μπορώ να το κάνω. Εγώ, να ξέρεις, έχω, όχι ότι μετράει τώρα αυτό που θα σου πω εγώ, είσαι ο καλεσμένος, έχω διαφορετική άποψη. Θεωρώ ότι είναι πολύ φυσιολογικό την πρώτη φορά που εκτίθεσαι στα μέσα και σε βλέπει κάποιος και μετά σε χαιρετάει στον δρόμο, να νιώσεις ότι κάνεις κάτι παραπάνω από τους άλλους. Αλλά βέβαια σε αυτό, αν είσαι σωστός, θα κρατήσει λίγο. Αν κρατήσει πολύ είναι το θέμα. Κοίταξε, ήμουνα με τη γυναίκα μου και την περίοδο και ήταν η απόλυτη γύρωση η γυναίκα μου. Δηλαδή με κράταγε πολύ τέτοιο ότι ξέρεις, δεν τρέχει τίποτα, μην το σκέφτεσαι, μην το συζητάς και θεωρώ ότι έγινε. Μπορεί έτσι όπως το λες. Ναι. Έγινε και σταδιακά. Θεωρώ ότι ήταν ευεργετικό και αυτό. Δηλαδή, αν πήγαινα ας πούμε κάπου σε μια εκπομπή που έκανε 50% prime time και ήμουνα άσχετος με το χώρο και έβγαινα, προφανώς θα την είχα ακούσει στερεοφωνικά, γιατί νομίζω ότι αυτό είναι, πώς το λένε, νομοτελειακό. Ναι, έτσι το λέω κι εγώ, ναι. Αλλά πιστεύω ότι παίζει πολύ ρόλο και το σπίτι, παίζει πολύ ρόλο ο χαρακτήρας του καθενός. Είναι άνθρωποι που τους αρέσει να επιδεικνύονται, είναι άνθρωποι που η επιτυχία μπορεί να τους μαζεύει λίγο, γιατί δημιουργεί προσδοκίες για την επόμενη φορά ότι πρέπει να ξανακάνω. Οπότε το κρατάω και προχωράω. Δεκτό. Με ποια ή με ποιον δεν θα δείχες με τίποτα να κλειστείς στο ασανσέρ? Με ποια ή με ποιον να κλειστώ σε ασανσέρ? Διάσημη, γνωστή. Ναι. Με κάποιον μιλάει πάρα πολύ. Προσπαθώ να σκεφτώ τώρα ποιος μιλάει πάρα πολύ. Όχι ότι εγώ δεν μιλάω, αλλά κατάλαβες, θα ήταν μια τρέλα. Άρα με ένα Θανάση Πάτρα νούμερο 2. Ναι, με τον εαυτό μου δεν θα ήθελα με τίποτα να κλειστώ στο ασανσέρ. Ποιος μιλάει πάρα πολύ από τους ανθρώπους της... Το Λιάγκα. Πολύ. Με το Λιάγκα. Ναι. Θα είχατε πολλά να πείτε και θα έχετε εκνευριστεί που θα ήσασταν μέσα στο ασανσέρ μαζί. Ναι, και θα μίλαγε μόνος του όμως. Αυτό είναι το θέμα. Θα μίλαγε περισσότερο μόνος του και θα έχει πάντα δίκιο. Αυτό είναι το θέμα. Θα έχει και δίκιο πάντα. Εννοείται. Μάλιστα, ωραία. Μ' άρεσε ο τρόπος σου. Δεκτό. Λοιπόν, δέχεσαι στα social media σου, διάλεξε εσύ ποιο, Instagram, Facebook κτλ. Ναι. Ένα μόνο ερωτικό Instagram μήνυμα. έχω. Μόνο Instagram έχω. Ωραία, λειτουργικό λοιπόν, δηλαδή. Δέχεσαι λοιπόν στο Instagram ένα ερωτικό μήνυμα από μια κοπέλα. Ναι. Το δείχνεις στη σύζυγό σου? Η αλήθεια είναι, όσο περίεργο και αν σου φαίνεται, ότι δεν τα ανοίγω καν. Δηλαδή, κατά καιρούς που μου έχουν στείλει. Είναι στα αιτήματα μηνυμάτων, καταλαβαίνω. Ναι. Λες, οπότε στην ουσία. Κάνω διαγραφή. Δεν θέλω να μπω καν στη διαδικασία να το σκεφτώ ή να το. Όχι να μπω στον πειρασμό. Δεν θέλω... Γιατί δεν ξέρω αν είναι και. Δεν μπορεί να είναι και ιός, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Καλά, και μωρέ ιός τώρα. Ναι, ξέρω, όχι ότι δεν μπορεί να συμβεί, αλλά δεν είναι και το σύνηθες να είναι ιός τώρα ένα ερωτικό μήνυμα. Ναι, γιατί να μπω στη διαδικασία. Και από την άλλη δεν το ζήτησα. Οπότε αφού δεν το ζήτησα, γιατί να το υποστώ. Είσαι τόσο εγκρατής. Ναι. Σε αυτά τα θέματα πάρα πολύ, δεν ξέρω γιατί. Ξαναλέω όμως, περίμενε. Ναι. Ερωτικό περιεχόμενο δεν το γράφει από πάνω. Δηλαδή πρέπει να πατήσεις... Τώρα καταλαβαίνεις. Τώρα, άμα είναι στη φωτογραφία, βλέπεις το εικονίδιο, το μικρό. Αυτό ναι, έχεις δίκιο. Και βλέπεις τώρα ότι είναι μια κοπελάρα, μια γυναικάρα, ποζέ, ας πούμε κτλ. Λες τώρα. Ίσως στέλνει μήνυμα, ας πούμε, είναι προσωπικό το προφίλ σου. Τι θέλει να σου στείλει, ας πούμε, το ε9. Ένα point το έχεις εδώ, οκ. Αλληλούια. Όπα. Ξυπνάς αύριο το πρωί και είσαι γυναίκα για ένα 24ωρο. Για 24 ώρες. Τι κάνεις? Δεν ξέρω. Δεν το σκέφτηκα ποτέ αυτό τι θα έκανα. Θα μπορούσες να βγεις μια βόλτα με τις φίλες σου να φλερτάρεις. Βαρετό. Να κάνεις βαρετό σεξ. Αυτό. Βαρετό να κάνεις σεξ που θα είναι από την άλλη. Το δεύτερο δεν είναι βαρετό, αλλά ναι, το να δεις πώς είναι. Γιατί είναι βαρετό, ναι. γιατί θα το κάνεις ανάποδα. Από την άλλη πλευρά. Εντάξει, τώρα πόσο μεγάλη διαφορά έχει. Ούτως ή άλλως πλέον δεν φλερτάρουν τι μένουν, τι είδε. Σωστό. Φλερτάρουν μέσα από τα social. Μέσα από τα κινητά. Τι θα έκανα? Βασικά θα έκανα μια συζήτηση με έναν άντρα και θα προσπαθούσα να καταλάβω πόσο
πώς αντιλαμβάνεται μια γυναίκα αυτά που της λέει ένας άντρας. Πώς είναι, ρε παιδί μου, η ταινία με το Mel Gibson, αυτό που θέλουν οι γυναίκες. Ναι. Δηλαδή, θεωρώ ότι η σκέψη η δική μας είναι απολύτως απλοϊκή. Θυμάσαι και θα διασκέδαζα με αυτό το σκεπτικό. Θυμάσαι όμως ο Mel Gibson στην ταινία έβαλε καλσόν, έκανε αποτρίχωση. Εσύ δεν μου έβαψε τα νυχάκια του. Εσύ τίποτα από αυτά δεν μου πες. Τι θα έκανα ως γυναίκα. Ναι, ένα 24ωρο. Ένα 24ωρο. Πιστεύω ότι αυτό που δεν καταλαβαίνω ποτέ με τις γυναίκες είναι γιατί έχουν το μαγιό. Ειλικρινά. Άρα μπορεί να κάνω αυτό. Είναι και καλοκαίρι τώρα. Ναι. Οπότε ναι, τα μαγιοδάκια. Έβγαινα να ψωνίσω μαγιό. Μαγιό, ατελείωτα μαγιό. Τα μπικινάκια. Ναι. Μπικινάκια, ολόσωμα, τα πάντα, ρε παιδί μου. Αλλά με το σκεπτικό ότι να έχω 10 μαγιό. Και χρησιμοποιούν 3 πάντα, ας πούμε. 2, 3, άντε 4. Γιατί έχουν 10 μαγιό, δεν έχω καταλάβει ποτέ. Ναι, μάλλον αυτό θα έκανα. Μαγιό στην άκρη να υπάρχει. Ναι, θα αγόραζα πολλά μαγιό. Οκ, δεκτό. Λοιπόν, θέλω να πεις το πιο παράξενο πράγμα που έχεις κάνει ποτέ για να βγάλεις χρήματα. Άμα σου πω ότι δεν θυμάμαι τίποτα παράξενο. Πιο μικρός, ξέρω εγώ, πριν ξεκινήσεις να δουλεύεις. Πιο μικρός δούλευα σε ένα μαγαζί με χρώματα σιδηρικά και εργαλεία. Αυτή ήταν η πρώτη μου δουλειά. Εντάξει, παράξενο δεν είναι αυτό. Ναι, δεν είναι παράξενο. Ναι, okay. Παράξενο δηλαδή να πουλήσω κάτι ή να αυτό. Ναι, κάτι πιο ασυνήθιστο, ναι. Δεν θυμάμαι. Όχι. Άρα δεν έχεις κάνει. Δεν έχω κάνει, όχι. Χωρίς ότι δεν είμαι και καλός πολιτής. Δεν είσαι καλός πολιτής, αποκλείεται. Λοιπόν. Άκου τώρα τι συμβαίνει. Ναι. Ξυπνάς αύριο το πρωί και αποφασίζεις να κάνεις τη ζωή σου λίγο πιο πιπεράτη και μιλάω για την προσωπική ζωή, έτσι, την ερωτική. Ναι. Θέλω να πεις τι αποφασίζεις να φέρεις στα πιο προσωπικά σου. Λοιπόν, να φέρεις ένα ωραίο στριπτίζ, να φέρεις ένα ερωτικό αξεσουάρ ή να κάνεις ένα παιχνίδι ρόλων, role play που λένε. Ξέρεις τι είναι το role play, έτσι. Ναι, ναι. Εγώ είμαι Batman, εσύ Batwoman και δεν ξέρω κι εγώ τι. Αυτό δεν το έχω κάνει ποτέ, αλλά έχει την πλάκα του δηλαδή. Να είσαι. Το role play. Το role play έχει την πλάκα του, ναι. Έχεις σκεφτεί κάποιο ρόλο που θα θέλεις να υποδηθείς στο μέλλον? Τον τραγουδιστή, λέει η Θέμη, θα με ένα μικρόφωνο. Μπορώ να ντυθώ κιόλας δηλαδή. Ναι, να είναι φυσικά. Ήρωας, ας πούμε, τέτοιο. Ναι, φυσικά. Το Spider-Man. Θα έκανα το Spider-Man. Αχ, Παναγία μου. Θα έπιανα τείχο, θα πήγαινα παντού. Παναγία μου. Δεν θα ήξερα από πού της έρχεται. Δηλαδή. Αυτό το ακούω. Άρα κρατάμε το role play. Έγινε Spider-Man, έκλεισε, δεκτό. Προτιμάς να πιείς 1 λίτρο ξύδι μονορούφι ή να πας να χαιρετήσεις κάποιον ο οποίος σε πρόδωσε, σε αδίκησε με το χειρότερο τρόπο? Ξιδάκι. Ξύδι μονορούφι, Έχω πιει και κρασί, πώς το ξυδιασμένο, οπότε δεν παθαίνεις και τίποτα. Μάλιστα. Λίγες ξυνήλες μετά. Ξιδάκι. Κομπλέ. Ποια είναι η τελευταία φορά που έκλαψες και γιατί? Τελευταία φορά που έκλαψα. Τελευταία φορά που έκλαψα ήταν πριν από κανένα μήνα. Άκουσα Υπήρχε πιθανότητα να πούμε τις μέλισσες της Βελεσιώτου, της Φωτεινής. Υπήρχε μια πιθανότητα τέτοια και το άκουσα, το ξανάκουσα και ήμουν φορτισμένος πάρα πολύ. Και συγκινηθήκες? Συγκινήθηκα πάρα πολύ, δεν ξέρω. Είναι συγκλονιστικό τραγούδι, είναι συγκλονιστικός ο τρόπος που το λέει και το έκανα εικόνα ότι μπορεί να το πω. Ήμουνα και σε φάση αγαπησκιάρικη πάρα πολύ, ήμουνα πολύ συγκινημένος με όλα αυτά που μου συμβαίνουν, με τη ζωή μου, με τη γυναίκα μου, την οικογένειά μου, με όλα αυτά τα ωραία που μπορεί να μου συμβαίνουν και βούρκωσα. Ωραία, δεκτό. Θέλω να πεις το μεγαλύτερο διάστημα που έχεις περάσει κάνοντας αποχή από το σεξ. Σε οποιαδήποτε φάση της ζωής σου ερωτήσεις αυτές, έτσι. 20 μέρες, με ένα μήνα μάξ. Όχι παραπάνω. Μάγκα. Ναι. Τόσο λίγο. Πόσο παραπάνω δηλαδή, γιατί να κάνεις αποχή παραπάνω? Πού να ξέρω καθένας πώς το έχει. 20 μέρες σε μένα μου φαίνεται λίγο. Όχι. Και τώρα σου μιλάω ως παντρεμένος, όχι Μπράβο, ως... Θανασάκη. Πριν ούτε εβδομάδα. Λιγότερο. Οκ. Παραμένουμε στο φάκελο, ανοίγουμε εδώ. Όχι, έχει ανοίξει ο φάκελος σεξ. Το κατάλαβα, το αλληλούια έρχεται. Έρχεται το καλό. Ναι. Φτιάχνεις μια δική σου στάση στο σεξ. Θέλω να πεις πώς την ονομάζεις. Για να τους τρολάρεις όλους 11. Ξαπλωμένος ο ένας, ξαπλωμένος και ο άλλος. Τέλος.
Άρα καμία επαφή. Όχι εννοώ. 11 είναι 2. Ιεραποστολικό κανονικό ρε παιδί μου τώρα. Δεν υπάρχει αριθμός. Έτσι όπως το έπεσε, εγώ έκανα εικόνα Ναι. 2 ένας δίπλα στον άλλο. Αυτό λέω. Ή ιεραποστολικό ή το πλάγιαστο, πώς θα το κουτάλι. Μέχρι εκεί είμαστε κομπλέ. Το 11 κουτάλι. τελείωσε τώρα. Ψάξε τώρα. 11. 69, 67, 63, 82. Stop. Κρατάμε το 11. Φτάρει. Θα πει κι άλλα. Φτάρει. 11. Έχει συνεργαστεί ποτέ με κάποιον που στο παρελθόν έκραζες? Όχι. Δόξα τω Θεώ. Δηλαδή να μην είχες καλή εικόνα, αλλά μόλις τη γνώρισες ή τον γνώρισες να πες «Α, οκ». Ξέρεις, να άλλαξες αυτό. Όχι. Δεν έτυχε. Οκ. Σε ευχαριστώ Παναγία μου. Θέλω να μου πεις το πιο ακραίο πράγμα που έχεις κάνει από τη ζήλια σου. Να κοιτάξεις κινητό τηλέφωνο, ηλεκτρονικό υπολογιστή, να παρακολουθήσεις. Δεν έχω κάνει τίποτα από όλα αυτά. Απεχθάνομαι τη ζήλια. Όταν αισθάνομαι ότι πάω να ζηλέψω και να μην μπορώ να το ελέγξω, φεύγω. Όντως. Ναι. Θεωρώ ότι είναι το πιο περιττό ανθρώπινο συναίσθημα η ζήλια. Κινητό δεν έχεις κοιτάξει ποτέ? Ποτέ. Όποιος ψάχνει, βρίσκει. Και σε τελική ανάλυση μπορεί να παρεξηγήσεις κάτι το οποίο δεν έχει σκεφτεί καν ότι μπορεί να υπάρχει. Έχεις δίκιο σε αυτό που λες. Ναι. Δηλαδή, ζήλια, πώς ζεις με έναν άνθρωπο που ζηλεύεις? Δεν μπορώ να το καταλάβω. Αλήθεια σου λέω. Δυστυχώς... Φεύγεις με ελαφρά πηδηματάκια. Η ζωή σου θα είναι μια κόλαση. Είσαι πολύ σωστός, αλλά ξέρεις εγώ πόσα ζευγάρια γνωρίζω που ή και τα δύο ή τέλος πάντων ένας από τους δύο ζηλεύει πολύ. Βρε, ξέρω κι εγώ ιστορίες τώρα να φοράνε περίπτωση και να παρακολουθούν. Δεν το συζητώ. Αλλά λέω τώρα τι ζωή είναι αυτή. Έχεις δίκιο απόλυτα. Τι ζωή δηλαδή, γιατί να σπαταλάς τον χρόνο σου αυτό, αντί να σπαταλάς τον χρόνο σου δημιουργικά. Αφού ξέρεις ότι θα είναι μαύρη η ζωή σου, γιατί να το κάνεις? Πολύ σωστό. Δεκτό. Σε τύπου Survivor θα πήγαινες, reality επιβίωσης? Έχω πάει στη Φάρμα. Άλλο η Φάρμα, ναι. παιδιά. Εντάξει, δεν ήταν άσχημη η Φάρμα, ναι. Αλλά... Δεν ήταν τόσο ακραία επιβίωση, δεν το συζητώ. Ναι, στη Φάρμα έχετε ένα σπίτι που μένετε, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Τρώμε λίγο. Ναι, αυτό βέβαια. Έχετε τα ζωάκια σας, όλα από ότι είναι λίγο πιο... Ναι. Όχι. Πλέον όχι. Νομίζω ότι δεν με παίρνει... Δεν έχω κουράγιο πλέον να το κάνω. Στα 30 μου... Δεν ξέρω. Δύσκολα. Στη Φάρμα πώς το σκέφτηκες να πας? Η Φάρμα ήταν πολύ ωραία εμπειρία και ήταν και πολύ ωραία περίοδος για μένα. Ήσουν χαλαρός τότε, μπορούσες? Πολύ. Όχι, δεν ήταν χαλαρός. Το θεώρησα ότι είναι και ένας τρόπος να ξαναμπω λίγο στα πράγματα. Να επιστρέψεις. Ναι, και τελικά μου βγήκε σε πάρα πολύ καλό, αλλά ήταν και πολύ ευεργετικό σαν εμπειρία. Γιατί... Πόσο έμεινες? Έμεινα μέχρι το τέλος. Έφυγα ουσιαστικά πριν τον τελικό. Δηλαδή Εκεί βγήκα έξω ένα βράδυ, κοιμήθηκα στο ξενοδοχείο, ξαναμπήκα μετά, έγινε ο τελικός και φύγαμε. Εκεί νομίζω ότι το γυρίζατε πολύ πιο γρήγορα. Δεν ήταν όπως Survivor που κάθε εβδομάδα το βλέπαμε. Ήταν γυρισμένο από πριν, αν δεν κάνω λάθος. Έτσι δεν είναι ή όχι? Όχι, ήταν και με εβδομάδα διαφορά κι αυτό. Άρα ήταν εβδομάδα, 12, γιατί τα εβδομάδες μας ήταν πενθήμερες, δεν ήταν. Survivor, αν θα πήγαινα, δεν ξέρω. Όχι, νομίζω δεν θα μπορούσα να πάω. Δεν είναι πολύ απαιτητικό, είναι πολύ μαχητικό, είναι πάρα πολύ δύσκολο και από την εμπειρία μου στη Φάρμα δεν έχω και στόχο καθόλου καλό. Δηλαδή, πέταγα το τσουβάλι και δεν πετύχαινα τίποτα. Πέταγα τον κρίκο, δεν πετύχαινα τίποτα. Εκεί μπορείς να κάνεις λίγο εξάσκηση, ρε παιδί μου, πριν. Δύσκολο. Και δεν ξέρω και ψαροντούφικο. Να πεις ότι θα ασχολούμαι, θα κάνω ψαροντούφικο και θα περνάει η ώρα μου δημιουργικά έτσι. Με ψαροντούφικο θα ήσουν χρήσιμο στην παρέα για να βρεις ένα ψάρι. Πολύ. Δεκτό. Αν μου επιτρέπεις, αν και νομίζω, και του το έλεγα στη Φάρμα αυτό, το reality είναι έξω, δεν είναι μέσα. Αυτό ισχύει. Κράτα το αυτό. Αυτό ισχύει. Τι σκέφτεσαι συνήθως όταν είσαι στην τουαλέτα? Δεν σκέφτομαι ποτέ γιατί πάντα κάτι διαβάζω. Είσαι από αυτούς τους εκνευριστικούς που παίρνουν μαζί τους περιοδικό? Πάντα. Στίβα περιοδικά. Καταλάβατε πόση ώρα κάθεται μέσα, Παναγία μου. Παλιά δηλαδή να καταλάβεις πιο πιτσιρικάς, διάβαζα τα απορριπαντικά, δεν είχα κανένα βιβλίο. Περιέχει ανιωτικά χειρότερο στις διακοπές να μπαίνει κάποιος μέσα στο τουαλέτα και κάθεται μια ώρα. Δεν έχω χειρότερο. Μα τουαλέτα γιατί να μην κάτσεις μια ώρα? Γιατί να κάτσεις μια ώρα, κάτω στον καναπέ αυτό που διαβάζεις. Εγώ δεν καταλαβαίνω αυτούς που μπαίνουν και σε 20 δευτερόλεπτα βγαίνουν. Πώς το κάνει αυτό το πράγμα? That's me. Δηλαδή σε 20 δευτερόλεπτα. Θα κάτσω μια ώρα να διαβάζω. Διάβασε εδώ στη βεράντα σου, Χριστιανέ μου. Εντάξει, εγώ διαβάζω.
Έχεις στήσει ποτέ από σύντροφό σου να δείτε μαζί ταινία ερωτικού περιεχομένου? Ναι, έχουμε δει βέβαια. Εντάξει. Δεν το λες το τρομερό τώρα αυτό. Το τρομερό είναι ότι τα πιτσιρίκια πλέον τα έχουν στα κινητά και τα βλέπουν, λες και είναι τέτοιο. Αυτό είναι. Καλά, δεν το θέμα το μέσο, αν θα το από το κινητό από τηλεόραση. Όχι, ρε παιδί μου, εγώ το λέω ως κοινωνικό φαινόμενο πλέον, ότι είναι σαν να μην συμβαίνει τίποτα. Ναι. Εντάξει, τώρα με σύντροφό σου κάποια στιγμή θα δεις. Φαντάζομαι είδατε τις περιπέτειες του Spider-Man, Όχι, κάτι σε Ποπάι είχαμε δει. Ήταν ο Ποπάι και. Η Φέη που βρίσκεται σε όλα αυτά, η Φέη έχει λιποθυμήσει. Εγώ έχω μείνει άναυδη. Έχεις μείνει άναυδη με τον παρτενέρ σου σήμερα, σου το ξεδίπλωσα κανονικά. Ναι. Είναι πολύ ειλικρινής. Πιο ειλικρινής από ό,τι νόμιζα. Καλός είναι, καλός είναι. Άκου τώρα τι παίζει. Έχουμε δίλημμα. Ναι. Δίλημμα. Ντουζάκι με παγωμένο μπούζι νεράκι για 6 μήνες. Ναι. Μη σκεφτείς μόνο το καλοκαίρι, πιάνει και χειμώνα. Ναι, 6 μήνες. Ντουζάκι λοιπόν με παγωμένο νερό για 6 μήνες ή κάθε φορά που κάνει σεξ να ανοίγει η πόρτα και να μπαίνει μέσα η Φέη Ρουμπίνη και να σου τραγουδάει που ξαπλώνεις, που κοιμάσαι. Ντουζάκι και να ακούς τα ηχεία που ξαπλώνεις που κοιμάσαι. Παγωμένο νεράκι, Πάγος. Πάγος το νεράκι. Ναι. Είναι συντηρητική. Άμα πω τίποτα άλλο θα πάει. Φέη, έφαγες πόρτα. Έφαγες πόρτα. Θα σε ακούει στο Spotify. Με έχει σαν εφιάλτη. Εφιάλτης του Θανάση είμαι. Αυτό. Για ποια ένοχη απόλαυσή σου φοβάσαι να μιλήσεις? Ανοίγω το βράδυ το ψυγείο και τρώω. Σιγά την ένοχη απόλαυση. Το κάνουν σχεδόν οι περισσότεροι αυτό. Τι ανοίγεις και τρως? Να σου πω κάτι, δεν έχω ένοχη απόλαυση. Μήπως είμαι βαρετός τελικά? Δεν ξέρω. Είναι Τώρα σαν αυτό να σκέφτομαι. είναι σαν να κάνω ψυχανάλυση. Ναι. Δεν έχω ένοχες απολαύσεις. Ανοίγεις το ψυγείο το βράδυ, ας πούμε. Τι τρως, γλυκά, φαγητά, τι? Δεν έχω ένοχες απολαύσεις. Δεν έχεις τίποτα? Όχι. Να σ' αρέσει να ακούς, ξέρω εγώ, ένα pop τραγούδι, δεν ξέρω και εγώ τι, δηλαδή, ή να χορεύεις στο σπίτι, δεν ξέρω. Όχι. Δεν έχω ένοχες απολαύσεις. Okay. Ψεύδεται. Δεν έχω. Η Φέη μας είπε ότι ψεύδεσαι, οπότε δεν ξέρω τι ξέρει. Ποια είναι η ένοχη, ρε Φέη, η απολαύση? Το ότι πίνεις αναψυκτικά ενώ δεν κάνει. Σιγά τα αναψυκτικά που πίνω. Εντάξει τώρα το αναψυκτικό, δεν νομίζω, αλλά εντάξει, ανάλογα και τι χρήση κάνεις, δεν ξέρω. Τελικά είμαι βαρετός. Δεν πίνω, δεν καπνίζω, δεν κάνω, δηλαδή. Φίλε, μαζί είμαστε, στα ίδια. Λοιπόν, τελευταία ερώτηση. Όχι, καπνίζω, με συγχωρείς, δεν πίνω, δεν καπνίζω. Αλλά θέλω να σου. Τελικά, μήπως να φύγω? Κάτσε εδώ που είσαι, έχουμε άλλη μια ερώτηση. Τελικά, φίλε, τον έρωτα της ζωής μας τον γνωρίζουμε μία φορά ή είναι μύθος? Όχι, ερωτεύεσαι παραπάνω από μία φορά, συγγνώμη. Ναι, ερωτεύεσαι. Μύθος είναι ότι δεν παντρευόμαστε τον έρωτα της ζωής μας. Είναι καψούρης ο Θανάσης με την Κατερίνα. Δεκτό. Πάμε να δούμε το ποσοστό αγιότητας του Θανάση Πάτρα. Για να δω. Καταιγίδα. Χωρίς φόβο, αλλά με πολύ πάθος, ο Θανάσης Πάτρας μπήκε στο εξομολογητήριο του After Dark